Κάτσε, έτσι, μπράβο. Μπαμπά, τι έχεις? Ξέρεις, Κορίνα, όλοι οι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο ερχόμαστε, μεγαλώνουμε, κάνουμε οικογένεια, κάνουμε παιδιά, ώσπου τι? ώσπου μια μέρα φεύγουμε από αυτόν τον κόσμο και πάμε σε έναν άλλο κόσμο, πιο φωτεινό. Δηλαδή πεθαίνει. Δεν πεθαίνουν οι άνθρωποι, Κορίνα. Οι άνθρωποι, όσο τους σκεφτόμαστε, όσο τους αγαπάμε, είναι κοντά μας. Αυτό μου θυμίζει τη γοργόνα που μου λέει ο παππούς. Ναι, καρδούλα μου, ξέρεις. Ο παππούς. Ο παππούς έφυγε. Λες ψέματα. Αλήθεια σου λέω, μωρό μου. Έφυγε ο παππούς. Μου λες ψέματα, παππού. Γυρεύησε, μωρό μου, γυρεύησε. Δεν σου λέω ψέματα, ο παππούς, μωρό μου, σε φαίνεται το μωρό. Γυρεύησε, μωρό μου, δεν σου λέω ψέματα. Ναι, παιδί μου. Σ' αγαπώ. Εγώ δεν σ' αγαπάω. Εγώ σ' αγαπάω πολύ. Πολύ. Να ξέρεις πόσο σ' αγαπάω. Έλα, αγάπη. Άσε με, δεν σε θέλω. Έλα, γλυκιά μου, έλα κοντά μου στο πατέρα σου. Αφού σου είπα ότι ο παππούς, νομίζω ότι στεναχωρέθηκα κι εγώ με τον παππού. Σου είπα ότι ο παππούς έπαθε κάτι που παθαίνουν όλοι οι άνθρωποι. Ψέματα μου λες, ο παππούς έχει φύγει, δεν έχει πεθάνει. Όχι, γλυκό μου. Ο παππούς πέθανε. Όπως όλοι οι άνθρωποι πεθαίνουν. Όχι, εγώ είδα στο όνειρό μου ότι μου έλεγε παραμύθι. Είδες τον όνειρό σου τους έλεγε παραμύθι γιατί τον αγαπάς και γιατί σε αγαπάει. Και ο παππούλης όσο τον αγαπάς και όσο τον σκέπτεσαι έρχεται τα βράδια και θα σου λέει παραμύθια. Μίλα. Μαμά. Σώπα. Θα σου πω ένα παραμύθι. Θα σου πω ένα παραμύθι, μωρό μου. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ένας παππούς και μια εγγονούλα. Μετά ο παππούς πήγε στον ουρανό και τώρα είναι μαζί με το Θεούλη. Ναι, ναι, αγάπη μου. Και μας βλέπει από ψηλά και τον αγαπάμε και μας αγαπάει και δεν τον θυμόμαστε.